Στο Ανάδειξέ το έχουμε κοντά μας τον κύριο Αναστάση Μαρασλή, συγγραφέα και επιχειρηματία. Καλημέρα σας. Καλημέρα, Άννα. Ευχαριστούμε πολύ που είσαστε εδώ κοντά μας. Εγώ σε ευχαριστώ που με κάλεσες. Με τον κύκλο του πάθους. Έτσι. Πώς το εμπνευστήκατε, έχει να κάνει με δικές σας προσωπικές εμπειρίες? Πώς το εμπνεύστηκα? Ναι. Με αγάπη. Το λέω αυτό γιατί έμπνευση σημαίνει εν πνεύματι. Είμαι μέσα στο πνεύμα. Και το πνεύμα είναι κάτι το άχρονο, άειλο, άχωρο, που σημαίνει ουσιαστικά ότι βρίσκεσαι σε μία κατάσταση, η οποία αυτή η κατάσταση είναι η μόνη αλήθεια που υπάρχει στο σύμπαν. Είναι η κατάσταση της αγάπης. Γι' αυτό με αγάπη. Ποιοι είναι οι ήρωες στο βιβλίο σας? Θα θέλατε να μας κάνετε μια μικρή περιγραφή για το τι διαδραματίζετε, για το τι θα βρούμε? Γιατί ασφαλώς, από ό,τι λέει και ο τίτλος, θα δούμε πολλά πάθη. Ναι. Και θα τα βιώσουμε μάλλον. Βεβαίως. Ο κεντρικός ήρωας του βιβλίου μου είναι ένας διάσημος έμπορος έργων τέχνης, ο Άλεξ Ρόζες, ο οποίος είναι παγιδευμένος στον κόσμο της ύλης. Ζητάει άπλιστα να έχει όλο και περισσότερα και καταλήγει να μπλεχθεί και στην παρανομία ακόμα. Εκεί που όλα φαίνεται να πηγαίνουν καλά, γίνεται ένα απροσδόκητο γεγονός, το οποίο ανατρέπει όλο του το σύμπαν. Την πιο αδόκιμη στιγμή της ζωής του ερωτεύεται. Και λέω την πιο αδόκιμη στιγμή της ζωής του γιατί οι ανατροπές που συμβαίνουν στη ζωή του εκείνη την περίοδο είναι κατακλυσμιαίες. Οδηγείται μέχρι στα σίδερα της φυλακής. Φυλακίζεται και εκεί, το δεύτερο μέρος του βιβλίου, ανατρέπονται τα πάντα. Ανατρέπεται ο κόσμος του και γίνεται μια μεταστροφή στον ήρωά μου, ο οποίος αναγκάζεται, λόγω της απώλειας της ταυτότητάς του που υφίσταται, γιατί χάνει όλα τα σύμβολα τα οποία τον χαρακτηρίζαν ως ταυτότητα μέχρι εκείνη τη στιγμή, να κάνει μια ενδοσκόπηση, να στραφεί προς τα μέσα του και να ανακαλύψει με τη βοήθεια του συγκρατούμενου του Τζον, ενός φιλοσοφημένου κρατούμενου για πολλά χρόνια, να ανακαλύψει τον ανώτερο εαυτό του. Να μιλήσουμε λίγο για την παρουσίαση του βιβλίου στο βιβλιοπωλείο Ιαννός, καθώς και να μας πείτε και ποιοι παρευρέθησαν, τι σχόλια ακούστηκαν και πώς πήγε γενικά αυτή η βιβλιοπαρουσίαση. Ναι. Για το βιβλίο μίλησαν ο επιχειρηματίας τυχουργός, ο φίλος Σταύρος Γαλανάκης, η Μαρία Τσαρούχα, η οποία είναι ηθοποιός, σκηνοθέτης και ιδρύτρια της σχολής Perceptual Acting, η δημοσιογράφος, οικονομολόγος κυρία Χρύσα Σαραντοπούλου, και μας έδωσε και την κριτική του ο βραβευμένος και καταξιωμένος συγγραφέας Δημήτρης Τανούδης. Παραβρέθηκαν πάρα πολλοί φίλοι και από το χώρο τον επιχειρηματικό, πολλοί καλλιτέχνες, δημοσιογράφοι όπως ο κύριος Κώστας Τσαρούχας που μας τίμησε με την παρουσία του, ο πρόεδρος της ΕΝΜΑ κύριος Βασίλης Τερζής και πάρα πολλοί άλλοι. Θεωρώ ότι ήταν μια πολύ πετυχημένη παρουσίαση, γιατί ο κόσμος έφυγε με γονιμοποιημένη τη συνείδησή του από τις πληροφορίες που πήρανε κατά τη διάρκεια αυτής της τελετής. Και λέω τελετής γιατί θεωρώ ότι η παρουσίαση ενός βιβλίου είναι μια τελετή, μια και το πνευματικό παιδί του συγγραφέα αφήνεται ελεύθερο στον κόσμο, στο αναγνωστικό κοινό. Θα θέλετε να μας πείτε γιατί το ονομάσατε αποκαλυπτικό το βιβλίο σας και να μας διαβάσετε και ένα απόσπασμα? Βεβαίως. Είναι αποκαλυπτικό πρώτον διότι μοιράζομαι τις επιγνώσεις 4 δεκαετιών με τους αναγνώστες μου σε μια πορεία αυτογνωσίας και αναζήτησης της αλήθειας σε τεράστια σημασίας υπαρξιακά ερωτήματα όπως ποιος είμαι, γιατί έχω έλθει εδώ, τι ήρθα να κάνω, ποιος είναι ο σκοπός μου. Και είναι αποκαλυπτικό διότι σπέρνω την αμφιβολία στους αναγνώστες μου, αμφισβητώντας το ήθιστε, το πολιτικό σορθό, πράγματα τα οποία
έχουμε εκπαιδευτεί να ακολουθούμε τυφλά. Αποκαλυπτικό διότι σπέρνω τα θεμέλια για τον homo novus, τον νέο άνθρωπο, τον καθαρό άνθρωπο, τον ελεύθερο άνθρωπο, ο οποίος είναι αποστασιοποιημένος, αποδεσμευμένος από τα πάθη του και τις έξεις του. Ο άνθρωπος αυτός που εγώ οραματίζομαι και φαντάζομαι για το μέλλον είναι ο άνθρωπος της ενεργητικής αγάπης. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος έχει συναισθηματική ωριμότητα. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος έχει σπάσει τις αλυσίδες των αισθήσεων και του αέναου κύκλου των παθών. Με τη χριστιανική έννοια του πάθους, δηλαδή που υποφέρει. Γιατί κάθε έξι και κάθε πάθος που προσπαθούμε να καλύψουμε και να ικανοποιήσουμε, στο τέλος μας αφήνει κενούς. Για να διαβάσουμε και το απόσπασμα, να το δούμε στην πράξη αυτό. Ναι, βεβαίως. Να σας διαβάσω ένα απόσπασμα από το δεύτερο μέρος του βιβλίου, το οποίο είναι αποκαλυπτικό. Το πρώτο μέρος, οι ήρωες και οι χαρακτήρες του μυθιστορήματος βρίσκονται παγιδευμένοι στην ύλη και στις έξεις στα πάθη τους. Το δεύτερο μέρος, ο ήρωάς μου έχει υποστεί μία αλλαγή. Έχει προχωρήσει στον κόσμο του πνεύματος. Ο Άλεξ μπορούσε πια να ελέγχει την παρουσία του, όπως κάθε πνευματικά αφυπνισμένο όν. Ήταν ένας αυτόβουλος παρατηρητής. Διέθετε αυτοσυνείδηση και μία σπάνια επίγνωση, ότι δεν ήταν απλώς μία μηχανή άνθρακα και οξυγόνου που λειτουργεί με αυτοματισμούς, όπως να κοιτάζει χωρίς όμως να βλέπει, να ακούει χωρίς να αντιλαμβάνεται ή να ενεργεί μηχανικά χωρίς συνείδηση. Η πρόθεση του Άλεξ να είναι πάντοτε παρόν, ενσυνείδητα ήταν πάνω απ' όλα. Πίστευε πως είχε ανακαλύψει την πρωταρχική αρχή της ύπαρξης του όντος, την ουράνια αλήθεια, το μεγαλύτερο μυστικό του σύμπαντος. Η ζωή για τον Άλεξ δεν ήταν τίποτε άλλο παρά καθαρή πρόθεση. Ο ίδιος στην ουσία ήταν πρόθεση. Όλες οι ενέργειες και οι προσωπικότητες εν δυνάμει. Αν αυτός ο ίδιος, ο βασικός εαυτός του, η άφθαρτη πνευματική οντότητα, δεν ήταν παρούσα ενσυνείδητα ως αγνή πρόθεση, το σώμα λειτουργούσε αυτόματα σαν ένα καλοκουρδισμένο ρολόι. Η γενεσιουργός αιτία, η αρχή δημιουργίας των πάντων, το βάθος της ουσίας του ήταν ακριβώς αυτό. Πρόθεση. Η λέξη πάθος είναι με κεφαλαίο π μέσα στην πρόταση, ενώ δεν προηγείται και τελεία. Να το σχολιάσουμε λίγο αυτό. Ναι. Η λέξη πάθος είναι γραμμένη σκοπίμως με κεφαλαίο π, διότι έχει μία διτή έννοια. Είναι στο πρώτο μέρος του βιβλίου μου, αναφέρομαι στα πάθη του κεντρικού ήρωά μου και των δευτερευόντων χαρακτήρων. Τα πάθη σαν έξις. Όπως σας ανέφερα, άλλος έχει πάθος στο τζόγο, άλλος στα ναρκωτικά, άλλος στο σεξ, άλλος το κυνήγι της εξουσίας, της δύναμης. Αυτά λοιπόν τα πάθη συνέχεια ζητάνε ικανοποίηση και βάζουν τον άνθρωπο, τους ήρωες, τους χαρακτήρες μου, σε έναν κύκλο ο οποίος δεν έχει τελειωμό. Το πάθος με κεφαλαίο όμως είναι η αναζήτηση του ανώτερου εαυτού. Γράφεται με κεφαλαίο διότι έχει μια ανυψωτική δύναμη το πάθος στο δεύτερο μέρος του βιβλίου μου. Γι' αυτό και το γράφω με κεφαλαίο. Εκτός από αυτό όμως έχετε γράψει και άλλα συγγραφικά έργα για τα οποία θα μπορούσαμε να ακούσουμε και κάποια πράγματα και πιθανόν να έχουν και συσχέτιση και με τους κύκλους του πάθους, ίσως. Ναι, έχω γράψει το Λύκος Πρόβατο, το οποίο εκδόθηκε για πρώτη φορά από τις εκδόσεις Λιβάνι το 2006, τέλος του 2006. Έγινε best seller και λόγω έντονης ζήτησης επανεκδόθηκε το 2016, το Φεβρουάριο του 2016, με νέο εξώφυλλο, μαρτυρίες αναγνωστών και διαφορετικό ISBN number. Είναι ένα βιβλίο το οποίο απευθύνεται κυρίως στους άνδρες και έχει να κάνει περισσότερο με το τρόπο ζωής που θα έπρεπε να υιοθετήσει, με εισαγωγικά το έπρεπε γιατί τίποτα δεν πρέπει, για να είναι ελκυστικός ένας άνδρας ώστε να έλκει μία γυναίκα
θαυμάζοντάς τον να έχει μια ενδιαφέρουσα ζωή, έναν ενδιαφέροντα τρόπο ζωής, να είναι ο ίδιος ενδιαφέρον άνθρωπος, ώστε η γυναίκα να θέλει να γίνει μέρος της ζωής του, να τον θαυμάζει. Το επόμενο βιβλίο, «Η σιωπή των ανδρών», το οποίο εκδόθηκε από τις εκδόσεις Ανατολικός, στο οποίο πραγματεύομαι τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν τα ζευγάρια με παιδιά και φυσικά το κύκλος του πάθους, το οποίο είναι το τελευταίο μου δημιούργημα, το οποίο μου πήρε 2,5 χρόνια συγγραφής και εξεδόθη από τις εκδόσεις ΑΑ Μαρασλής τον Δεκέμβριο του 2016. Να αναφερθούμε όμως και στην πολύ καλή κριτική του βιβλίου από τον βραβευμένο, χαρισματικό και μοναδικό συγγραφέα Δημήτρη Τανούδη, ο οποίος αναλύει τους χαρακτήρες και τα νοήματα του βιβλίου. Βεβαίως, και μου έκανε πολύ μεγάλη τιμή ο κύριος Τανούδης, είναι ένας συγγραφέας τον οποίο θαυμάζω πολύ, να εμβαθύνει το έργο μου και να γράψει γι' αυτό μια πολύ εκτενή και όμορφη τιμητική κριτική. Ναι, θα μπορούσατε να διαβάσετε ένα απόσπασμα από την κριτική του. Όσο βαρισίμαντο κι αν ακουστεί, τηρώντας βέβαια πάντα τις αναλογίες, θα έλεγε κανείς πως η ψυχική μεταστροφή του ήρωα, ακριβώς εκεί, πίσω από τα κάγκελα της φυλακής, θυμίζει τις παλιές κλασικές αφηγήσεις. Τον Κόμι Μοντεχρίστο και τον Ρασκάλνικοφ, τις εξομολογήσεις ακόμα του Όσκαρ Βάιλντ στο De Profundis, αλλά και τη συγγραφή του Δον Κιχώτε από τον Τερβάντες μέσα στο κάτεργο της πολυετούς του φυλάκισης. Ένας τέτοιος λογοτεχνικός συνειρμός θα μπορούσε όμως να ειδωθεί και ως εντελώς φυσικός. Γιατί τα μεγέθη αυτών των λογοτεχνών είναι μεν απλησίαστα, αλλά ο Αναστάσης Μαρασλής δεν κάνει τίποτε άλλο παρά να συναντιέται νοητικά μαζί τους από τη στιγμή που ενεργοποιεί τη μεταστροφή του ήρωα μέσα στο περιβάλλον της φυλακής, στις ύψιστες δηλαδή συνθήκες ανελευθερίας που έχει εφεύρει ο άνθρωπος. Συναντιέται αναπόφευκτα μαζί τους, εφόσον γνωρίζει κάτι που οπωσδήποτε γνώριζαν τούτοι οι απαράμιλοι συγγραφείς. Πως κάθε φορά που βρισκόμαστε σε κατάσταση εγκλεισμού και απομόνωσης, το μόνο που διατρέχει τις σκέψεις μας είναι οι τρόποι με τους οποίους θα συνδεθούμε με τον εαυτό μας. Πώς αλλιώς να υπάρξει κανείς όταν ουδής οικείος μπορεί να βεβαιώσει την ύπαρξή του. Πρέπει λοιπόν, σε εκείνο τον κρίσιμο χρόνο, όπου το ελιξίριο της ταυτότητας φαίνεται να αδειάζει, να αναζητήσουμε έναν άλλον. Και ο άλλος αυτός, ο γεννημένος από εμάς, δεν είναι τελικά παρά μια αποκάλυψη του βαθύτερου εγώ, εκείνου που μέχρι τώρα διέφευγε τη συνείδησή μας. Δεν είναι παρά η λησμονημένη αιστεία του ίδιου μας του εαυτού. Ίσως όμως το μοναδικό που θέλει τελικά να μας ψιθυρίσει ο συγγραφέας του βιβλίου είναι πως όταν οι ίδιοι καταφέρουμε να αγαπήσουμε τους εαυτούς μας, δεν γίνεται παρά να εκπέμπουμε στους γύρω μας αυτή την αγάπη, λαμβάνοντας πίσω τα κύματα που μεταδίδουμε. Ίσως εκείνο που εμέσως θέλει να μας φωνάξει είναι πως μόνο τότε, όταν έχουμε βιώσει τα αληθινά μας πάθη, την αληθινά εξαγνιστική τους δύναμη, αφημένοι με θάρρος στη φυλακή μας και ανακαλύπτοντας εκεί την ξεχασμένη μας ταυτότητα, μόνο τότε κατακτούμε το έμφυτο πάντα απόθεμα αγάπης που κρύβουμε μέσα μας και το οποίο απευθύνεται πρωτίστως στην ίδια μας την ύπαρξη. Άλλο κομμάτι. Θα ήθελα και να του εκφράσω το θαυμασμό μου, λέει ο κ. Τανούδης, για όλα εκείνα τα σημεία της αφήγησης όπου γίνεται φανερό πως κάποιος ψυχικός χήμαρος μεταπλάθεται απευθείας σε λέξεις και προτάσεις, σε ιδέες και εικόνες, ίσως επειδή εκεί, στα σημεία αυτά, το βίωμα και η μυθοπλασία, η ζωή και η δημιουργία βρήκαν τη χρυσή του τομή, αποκαλύπτοντας όλα εκείνα που κατά τον Μίλαν Κούντερα μόνο η λογοτεχνία μπορεί να πει. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Τανούδη. Ήταν μια πολύ καλή κριτική και θεωρώ ότι με τίμησε ιδιαίτερα εμβαθύνοντας τόσο πολύ στο έργο μου. Όντως, και νομίζω ότι όλα τα νοήματα και αυτά που θα βρει κάποιος από τον κύκλο του πάθους από το βιβλίο σας, αλλά και διαβάζοντας την κριτική, θα τον ανάγουν σε άλλες σφαίρες. Θεωρώ ότι το βιβλίο γονιμοποιεί τη συνείδηση των ανθρώπων και αν μη τι άλλο θα τους κάνει να σκεφτούν περισσότερο. Αυτός άλλωστε ήταν και ο στόχος του βιβλίου. Ευχαριστούμε πολύ για τη συνέντευξη. Εγώ σας ευχαριστώ.